Με λένε Σοφία και καλωσόρισες στην πλατφόρμα εκπαίδευσης πολιτών. Η δουλειά μου εδώ είναι να σου εξηγήσω πώς να χρησιμοποιείς όλα τα εργαλεία που έχεις στη διάθεσή σου. Όπως μπορείς να δεις, έχουμε ετοιμάσει και μια παρουσίαση που σου δείχνει με εικόνες τι να κάνεις. Οπότε μην αγχώνεσαι και πάμε να ξεκινήσουμε. Για να δω ότι το κατάλαβες, προσπάθησε να πας σε όλους τους μπλε κύκλους που υπάρχουν στο χώρο. Καλημέρα σας. Θέλω να βρω κάτι κατάλληλο για εμένα. Ναι, φυσικά. Ωραία, θα με βολέψει αρκετά. Βλέπω ότι έχει και smart οθόνη.